Ενδιαφέροντα σημεία είναι δύο. Το πρώτο είναι ότι η Διαρκής Ιεράς Σύνοδος στην ανακοίνωσή της δεν είχε τίποτα από όλα όσα συμπεράναμε εμείς οι δημοσιογράφοι. Είχε απλά ότι η δοξολογία δεν θα γίνει στη Μητρόπολη Αθηνών, θα γίνει στο καθολικό της Ιεράς Μονής Πετράκη. Ένα αυτό. Και δεύτερο είναι ότι υπάρχουν δύο αντιλήψεις. Η μία αντίληψη λέει ότι όντως είναι απόδειξη ότι βαθαίνει το ρήγμα. Γιατί για πρώτη φορά, αυτό είναι ιστορικό, δεν θα διαβάσει το σύμβολο της πίστεως ο ανώτατος άρχοντας, τώρα είναι η Κατερίνα Σακελαροπούλου, ο πρόεδρος της Δημοκρατίας. Η δεύτερη όμως αντίληψη λέει ότι με τον τρόπο αυτό, με την απόφαση αυτή, ουσιαστικά εντός εισαγωγικών προστατεύεται ο θεσμός του Πρόεδρου της Δημοκρατίας. Γιατί φανταστείτε να ήταν στη Μητρόπολη και να μην διάβαζε εκεί το σύμβολο της πίστεως ή κατά τη διάρκεια της προσέλευσης να είχαμε γιουχαΐσματα. Άρα θεωρείς ότι έγινε σκεμμένα για να δημιουργηθεί μια safe zone, ας πούμε, μια ζώνη ασφάλειας? Εγώ λέω ότι υπάρχουν και οι δύο απόψεις. Πάντως, με αυτή την απόφαση στην Εκκλησία είναι όλοι ευχαριστημένοι. Το κλειδί για την επανόρθωση του Μητροπολίτη Κέρκυρας, του κ. Νεκταρίου, είναι στην αναφορά του βουλευτή του Πασόκ που είπε ότι δεν θα πάω με τα τιμώμενα πρόσωπα, αλλά θα πάω με το πίμνιο, με τους απλούς πολίτες, γιατί στην επανόρθωση αναφέρει ότι δεν κλείνουμε σε κανέναν την πόρτα. Ναι, ωστόσο επιμένει όμως στα όσα δήλωσε, έτσι δεν είναι? Τώρα από εκεί και πέρα η απόφαση της Διαρκούς Ιεράς Συνόδου που αναφέραμε νωρίτερα δεν αναφέρει τίποτα για τον Ευαγγελισμό, για την 25η Μαρτίου. Ενδιαφέρον. Και δεν υπάρχει κάποια, προς το παρόν τουλάχιστον, κατευθυντήρια γραμμή προς τις Μητροπόλεις. Όπως υπήρχε η εγκύκλωση, αν θυμάστε, πριν την ψήφιση του νομοσχεδίου. Θα υπάρξει, εκτιμάς? Δεν νομίζω ότι θα υπάρξει. Γιατί αν υπάρξει, ίσως είναι πολύ πιθανό να εξωθήσει τους κληρικούς Μητροπολίτες που είναι λίγο πιο προθυμένοι η άποψή τους, να πάνε ακόμα πιο ακραία. Να έχουμε και πολιτικές παρεμβάσεις από άμβονος. Το θεωρείς πιθανό, Γιώργο? Όχι, δεν το θεωρώ πιθανό. Δεν θέλει κανείς στην Εκκλησία να ταυτιστεί με πολιτικά κόμματα. Το είδαμε στις εκλογές του περασμένου έτους, όταν ξέσπασε, αν θυμάστε, μια ολόκληρη φημολογία ότι υπάρχουν παράγοντες της Εκκλησίας και του Αγίου Όρους που κινούνται υπέρ ενός κόμματος, του κόμματος Νίκη. Ναι, ναι. Αρνήθηκαν επισήμως, με επίσημες ανακοινώσεις. Κανείς μέσα στην Εκκλησία δεν θέλει να σφιχταγκαλιαστεί με πολιτικό χώρο. Η Εκκλησία εκφράζει και θέλει να εκφράζει τη θέση της. Όποιος θέλει είναι εκεί, όποιος δεν θέλει με γεια του, με χαρά του. Και πάντως ένα ερώτημα που παραμένει και το οποίο απασχολεί σύμφωνα και με το ρεπορτάζ την κυβέρνηση είναι, με δεδομένο ότι αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει ένας ισχυρός πόλος στο πολιτικό σκηνικό απέναντι στον Κυριάκο Μητσοτάκη από τα αριστερά του, αν υπάρχει ένα ενδεχόμενο να δούμε κάποια στιγμή κάποιον πόλο να διαμορφώνεται στα δεξιά της Δημοκρατίας, δηλαδή στην ακροδεξιά. Όποιος αθροίσει τα ποσοστά των κομμάτων που κινούνται δεξιότερα της Νέας Δημοκρατίας, εγώ δεν θα τα χαρακτηρίσω ακροδεξιά, θα πω απλά ότι κινούνται δεξιότερα, μπορεί να διαμορφώσει, βέβαια αυτά δεν λειτουργούν έτσι με απλή αριθμητική, θα διαμορφώσει ένα ικανό ποσοστό, το οποίο στο άθροισμά του ή στην προσέγγιση του αθροίσματος είναι μεγαλύτερο από το ποσοστό του ΚΚΕ ή του ΠΑΣΟΚ. Αυτό σημαίνει αλλαγή πολιτικού σκηνικού με σκληρούς όρους, θα μπορούσε κάποιος να πει. Αυτό μένει την εντύπωση ότι η Νέα Δημοκρατία κινείται λίγο διαφορετικά από το ευρωπαϊκό παράδειγμα, γιατί το ευρωπαϊκό παράδειγμα δείχνει ότι αυτή τη στιγμή ο κόσμος στρέφεται στα δεξιά του Ευρωπαϊκού Λαϊκού Κόμματος, όπου υπάρχουν διαμορφωμένοι πολιτικοί σχηματισμοί, οι οποίοι κερδίζουν έδαφος συνεχώς. Είναι χαρακτηριστικό το παράδειγμα του AfD στη Γερμανία και της Λεπέν
στη Γαλλία, που είναι μια σταθερά η Λεπέν. Ξέρουμε τι συμβαίνει στη Γαλλία. Τώρα, θεωρούν όσοι κάνουν μετρήσεις ότι η δεξιά, η εναλλακτική δεξιά, η άκρα δεξιά, πείτε το όπως θέλετε, θα βγει ενισχυμένη από αυτή την Ευρωκάλπη. Τώρα είναι ένα στοίχημα για το Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα πόσο μπορεί τον ερχομό κάπως να τον μετριάσει. Και για τους ευρωσοσιαλιστές θα μπορούσε κάποιος να πει από την άποψη ότι ουσιαστικά αυτοί απειλούνται περισσότερο. Αυτοί απειλούνται, αλλά Δεν αμφισβητείται η πρωτοκαθεδρία του Ευρωπαϊκού Λαϊκού Κόμματος. Ακριβώς, απλά εκεί το ερώτημα είναι κατά πόσο μπορούν να σταματήσουν την πολυδιάσπαση. Δηλαδή, τι γίνεται με τους πράσινους, τι γίνεται με κάποια ενδιάμεσα κομμάτια όπως το κόμμα του Εμμανουέλ Μακρόν. Πόσο μπορεί το ένα κόμμα όπως το Εμμανουέλ Μακρόν να βρει πρόσφορο έδαφος στο Ευρωπαϊκό Κέντρο και στην κεντροαριστερά και όχι στη δεξιά. Και το ερώτημα είναι, αφορά και τους δυο σας, αν υπάρχει πιθανότητα, για να δούμε λίγο και τα του οίκου μας, το τι περιμένουμε από τις ελληνικές ευρωκάλπες, εάν θα δούμε μια συνθήκη, αυτό που συνηθίζεται τον τελευταίο καιρό να ονομάζεται μακρονοποίησης. Δηλαδή, αν υπάρχει πιθανότητα να δούμε να υπάρχει ένας πόλος στο χώρο της λεγόμενης κεντροδεξιάς και του φιλελεύθερου κέντρου από τη μία, και από την άλλη να έχει απέναντί του όχι έναν πόλο προερχόμενο από τον προοδευτικό χώρο, από το ΣΥΡΙΖΑ, από το ΠΑΣΟΚ κλπ, αλλά να είναι ο χώρος της άκρας δεξιάς, εντός ή εκτός εισαγωγικών, που θα έχει απέναντί του ο Κυριάκος Μητσοτάκης. Εγώ ως πρώτο ζητούμενο θα έβαζα την αποχή. Κατά πόσο η δυσαρέσκεια προς την κυβέρνηση θα εκφραστεί στην αποχή, η οποία είναι μεγάλη, όπως αποτυπώνεται στις δημοσκοπήσεις το τελευταίο διάστημα. Στις ευρωεκλογές είναι παραδοσιακά τεράστια, και αν κρίνουμε από τις τελευταίες αυτοδιοικητικές, είναι πολύ πιθανό να είναι πελώρια. Πρέπει να δούμε πώς θα είναι η αποχή και αν η δυσαρέσκεια θα εκφραστεί σε κόμματα που κινούνται πιο δεξιά από τη Νέα Δημοκρατία ή σε άλλα μικρότερα κόμματα. Πάντως στην Ελλάδα δεν υπάρχει ένας κυρίαρχος πόλος που να παίρνει τη δεξιά που φεύγει από την Ελλάδα. Ο κίνδυνος, η δυσαρέσκεια, αν κατευθυνθεί στην αποχή... Να είναι συνολική δηλαδή απέναντι στο πολιτικό σύστημα. Ναι, να μην ξέρουμε που κατευθύνεται. Γιατί το 2012 η δυσαρέσκεια ξέραμε που κατευθύνεται. Στον αντιμνημονιακό πόλο. Όλοι κατηγορούσαν το μνημόνιο, υπήρχαν κάποια κόμματα που εξέφραζαν το αντιμνημόνιο, η δυσαρέσκεια πήγαινε εκεί. Πλέον είναι πολύ πιθανό η δυσαρέσκεια να βρίσκεται στην αποχή και να μην ξέρουμε τι απηχεί αυτή η δυσαρέσκεια.